Τι σκυλάκια είναι αυτά? Pitbull. Μα καλά κύριε, αυτά τα σκυλιά δεν είναι δολοφόνοι. Αυτός είναι ένας τυπικός διάλογος όταν μαθαίνουν πως η Λίλο και η Nosy είναι Pitbull. Δυστυχώς, όπως και στους ανθρώπους, έτσι και στα σκυλιά υπάρχουν προκαταλήψεις. Προκαταλήψεις ανάλογα με το μέγεθος, τη φυλή και μερικές φορές με τον άνθρωπο που τους συνοδεύει. Pitbull, Rottweiler, Doberman, Akita, Πρέσα Κανάριο και πολλές άλλες φυλές χαρακτηρίζονται ως επιθετικές και σε αρκετές χώρες θεωρούνται απαγορευμένες. Η εμπειρία όμως και η μέχρι τώρα πορεία μου έχει δείξει πως δεν είναι θέμα φυλής. Μπορεί παραπάνω φυλές ή ράτσες να θεωρούνται επικίνδυνες και από κάποιες τρομακτικές. Η αλήθεια όμως είναι πως όλα είναι θέμα παιδείας για τον κηδεμόνα αρχικά και μετά θέμα εκπαίδευσης για το σκύλο και τον κηδεμόνα. Ναι, μεν μυϊκά και από άποψη σωματοδομής, τα παραπάνω σκυλιά μπορεί να θυμίζουν παλαιστές και bodybuilders σε 4 πόδια, αλλά αν μεγαλώσουν και εκπαιδευτούν σωστά, μιλάμε για τα πιο μεγαλώσιμα χαζόσκυλα που υπάρχουν. Ειδικά τα pitbulls με τα οποία συναναστρέφουμε εδώ και 22 χρόνια. Το μόνο λάθος που έχουν αυτές οι φυλές είναι ότι πέφτουν αρκετά συχνά σε λάθος χέρια και αναδεικνύεται το κακό της πρόσωπο. Αλλά συνήθως φέρουν το πρόσωπο του ανθρώπου πίσω από το λουρί. Το σκυλί και το παιδί, όπως τα μάθηση είναι. Όλα τα σκυλιά μπορεί να κάνουν ζημιά αν και εφόσον δεν έχουν εκπαιδευτεί ή δεν έχουν μεγαλώσει υπό φυσιολογικές συνθήκες. Γι' αυτό και τέτοιες φυλές δεν πρέπει να πηγαίνουν στα χέρια ανθρώπων που δεν έχουν εμπειρία. Θέλει υπομονή και πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στον εαυτό σου για να διαχειριστείς την επιμονή που έχουν αυτά τα σκυλιά. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα κρίνεις ένα σκύλο βάσει φυλής, σκέψου αν θα έκρινες με τον ίδιο τρόπο έναν άνθρωπο. Υπερβολικό, ίσως, αλλά εσύ το ξεκίνησες. Δεν υπάρχει κακό σκυλί, αλλά κακός κηδεμόνας. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like και subscribe στο κανάλι της Tanko στο YouTube. Και μην ξεχάσεις να μου αφήσεις τα σχόλια και τις ερωτήσεις σου. Οι τροφές της Tanko είναι η μεγαλύτερη ένδειξη αγάπης για το κατοικίδιό σου. Γιατί τα κατοικίδια είναι οικογένεια και τα ταΐζουμε σαν οικογένεια.